κάψει. Μπορεί και να το λιώσει. Ή θα σκάσει, θα φύγει το καπάκι μου στη μάπα. Όχι, πάγωσε ρε. Εδώ είναι αυτό, παιδιά. Ναι. Σεφ, δεν έχω μπαταρία, θα σε πάρω σε λίγο. Σκάσε τώρα, τον πάγωσε. Για πάλι τώρα. Άντε ρε Χέλμη. Είσαι σίγουρος να το πιάσει? Βλέπετε λοιπόν έναν εύκολο και γρήγορο τρόπο για να παγώσετε το νερό σας. Και φθηνό.